Καλημέρα σε όλους. Εκ μέρους της Ένωσης Ποντίων Ματσούκα, σας καλωσορίζω στην εκδήλωση ονοματοδοσίας της αίθουσας Χριστόφορου Χριστοφορίδη Σάρπογλη. Θα μιλάω λίγο πιο δυνατά. Καλωσορίζουμε θερμά την οικογένεια του κυρίου Χριστοφορίδη. Ανάμεσά μας ο κύριος Φωτιάδης, ο κύριος Ελβιαρίδης, ο κύριος Λυσαρίδης, η κυρία Κούμα, ο κύριος Ψωμιάδης, ο κύριος Εφρεμίδης, ο κύριος Μωυσιάδης, η κυρία Ιακωβίδου, πολλά γνωστά πρόσωπα, οι παλιοί πρόεδροι της Ένωσης, ο κύριος Ιωάννης Μεντεσίδης, ο κύριος Ταρνανίδης, ο κύριος Μουρουζίδης, ο κύριος Παναγιώτης Μεντεσίδης και ιδιαίτερες ευχαριστίες στο ΙΑΚΑΚΜΗ που θα καλύψει την εκδήλωση. Το λόγο θα δώσουμε πρώτα στον πρόεδρο της Ένωσης, τον κύριο Χρήστο Μεντεσίδη, για να κάνει ένα καλωσόρισμα. Καλημέρα και από εμένα. Είμαστε έτσι οικογενειακά, πιστεύω να ακουγόμαστε. Σήμερα είμαστε εδώ για να τιμήσουμε έναν άνθρωπο με μεγάλη προσφορά, όχι μόνο για την Ένωση Ποντίων Ματσούκας, αλλά για το σύνολο του ποντιακού πολιτισμού. Εγώ θα πω δύο λόγια εισαγωγικά για τους λόγους που προχωρήσαμε σε αυτή την κίνηση ως Διοικητικό Συμβούλιο για την ονοματοδοσία του εντευτηρίου μας προς τιμή του κυρίου Χριστόφορου Χριστοφορίδη. Στη συνέχεια οι ομιλητές θα μας πούν περισσότερες πληροφορίες για τον ίδιο, για τη δράση του, για το έργο του. Εμείς πήραμε την απόφαση ομόφωνα ως Διοικητικό Συμβούλιο να προβούμε σε αυτή την κίνηση, καθώς στο πρόσωπο του κύριου Χριστοφορίδη βλέπουμε τις αξίες του πόντου, αυτό που φέραν οι πρόγονοί μας ερχόμενοι από την πατρίδα, χωρίς να έχουν τίποτα από υλικά αγαθά μαζί τους, ήρθαν μόνο ως άτομα και ο κύριος Χριστοφορίδης πιστεύουμε ότι είχε όλες αυτές τις αξίες της ηθικής, της ταπεινότητας, ένας άνθρωπος με τεράστιο έργο αλλά που πάντα παρέμενε ταπεινός, μιλούσε και με εμάς ως νεότερους πάντα χωρίς να έχει δεικτικό ύφος. Ήταν πάντα διδακτικός, αλλά ποτέ δεν είχε δεικτικό ύφος. Μπορώ να πω, μας απευθυνόταν σε εμάς ως φίλους. Υπήρχε μια ηλικία, και εγώ τον είχα ζήσει και ως μέλος του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών, με πολλά παιδιά είχε διαφορά 60-70 χρόνια, αλλά πάντα μιλούσαμε και κάναμε ομιλίες και εκδηλώσεις στο Σύλλογο και πάντα ήταν δίπλα μας παρότρινε. Ήταν ένας μέντορας, μπορώ να πω, και για μένα τον ίδιο, αλλά συντολικά για άτομα της γενιάς μου. Και γι' αυτό πιστεύω ότι έχει ξεχωριστή θέση και πρέπει να έχει ξεχωριστή θέση όχι μόνο για την Ένωση Ποντίων Ματσούκας, αλλά γενικά για όλους τους φορείς του ποντιακού πολιτισμού. Θα αναφέρω κάποια λίγα περιστατικά που πιστεύω ότι δείχνουν ένα μικρό κομμάτι από το ήθος και το χαρακτήρα του κύριου Χριστοφορίδη, για το πόσο ο ίδιος κατάφερε να εμπνέει τους νέους και να είναι ένα πρότυπο προς αυτούς. Ένα χαρακτηριστικό περιστατικό τέτοιου είδους ήταν πριν λίγα χρόνια, καθώς όπως γνωρίζετε όλοι ο κύριος Χριστοφορίδης μέχρι το τέλος της ζωής του ασχολούνταν ενεργά, ήταν πάντα δραστήριος, όποτε τον επισκεπτόμασταν καταπιανόταν με διάφορα είτε γραπτά κείμενα, είτε βιβλία, είτε παρουσιάσεις, ήταν πάντα ενεργός. Και στα πλαίσια του λογοτεχνικού διαγωνισμού της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, όπου ήταν αυτός ένας από τους κριτές, είχε πάρει τα κείμενα των διαγωνιζόμενων ώστε να τα αξιολογήσει και να τα βαθμολογήσει για να προκύψει το ποιο θα ήταν το κείμενο που θα διακρινόταν. Αφού επισκέφθηκα τον κύριο Χριστοφορίδη, του έδωσα τα κείμενα. Μετά από λίγο καιρό, τον επισκέφθηκα ξανά ώστε να πάρω τα βαθμολογημένα κείμενα. Υπήρχε μια λίστα που έμπαινε με βαθμολογίες και είδα ότι δεν είχε βάλει βαθμολογία σε κανέναν ο κύριος Χριστοφορίδης. Το ρώτησα, κύριε Χριστόφορη, τι έχει γίνει αυτό. Μου λέει, Χρήστο, λέει, δεν θέλω να βαθμολογήσω, λέει, τα κείμενα. Και ετοίμασε μια επιστολή, αν θυμάμαι καλά, που μου την είχε δώσει και διαβάστηκε στην εκδήλωση της Παποντιακής Ομοσπονδίας, όπου ανέφερε τους λόγους που δεν ήθελε να βαθμολογήσει τα κείμενα, αλλά ανταυτού είχε κάνει διορθώσεις σε πολυσέλιδα κείμενα όλων των διαγωνιζομένων,
ώστε να τα δουν και να βελτιωθούν ήδη. Δηλαδή έκανε περίπου τον δεκαπλάσιο όγκο δουλειάς, γιατί ήθελε να παροτρύνει, γιατί θεωρούσε σημαντικό μόνο και μόνο που κάποιοι έκατσαν και έγραψαν στην ποντιακή διάλεκτο. Οπότε δώσαμε πίσω στους διαγωνιζομένους τα κείμενα και έτσι αυτό πιστεύω είναι ένα μικρό περιστατικό, αλλά δείχνει το ήθος και το πώς ο κύριος Χριστοφορίδης ήταν εντελώς διαφορετικός από όλους τους υπόλοιπους. Οι οποίοι οι υπόλοιποι και αυτοί κάναν τη δουλειά τους, εννοείται, βαθμολόγησαν, διάβασαν τα κείμενα, απλά είναι αυτή η μικρή διαφορά που δείχνει το χαρισματικό και το ταπεινό, αλλά πάντα διδακτικό χαρακτήρα του κύριου Χριστοφορίδη. Για τη γραφή και για το έργο όσον αφορά τη γραφή του ιδιώματος της Ματσούκας, Άνω Ματσούκας, θα μας πούν παρακάτω ο κύριος Τερζίδης, τα γνωρίζει καλύτερα. Αυτά ήθελα να πω εγώ και τέλος να ανακοινώσω κάτι ως εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας και της οικογένειας του κυρίου Χριστοφορίδη, ότι θα θεσπίσουμε μια υποτροφία στο όνομα Χριστόφορος Χριστοφορίδης της Άρπογλης, που θα αφορά σπουδές μεταπτυχιακών προγραμμάτων που θα έχουν αντικείμενο σχετικό με την περιοχή του Ευξήνου Πόντου και της Ματσούκας, γιατί όχι. Ευχαριστώ πολύ εγώ και συνεχίζουμε την εκδήλωση με τους ομιλητές. Τον λόγο τώρα θα δώσουμε στον κύριο Γιάννη Χριστοφορίδη, ομότιμο καθηγητή ορθοπαιδικής του Απιθύτα και αδελφό του κύριου Χριστοφορίδη. Ματσούκα ήρθε. Κύριε Πρόεδρε της Ενώσεως Ποντίων Ματσούκας, ξεκινήσω το φιλοξενούμενο σωματείο. Κύριοι καθηγητές, αγαπητοί Φωτιάδης, Σελβιαρίδης, άλλοι καθηγητές, τέος πρόεδροι και τέος πρόεδροι της Ευξήνου Λέξης Θεσσαλονίκης. Δεν δουλεύει το μικρόφωνο, θα φωνάζω περισσότερο γιατί είναι μόνο για εκεί. Ο κύριος Λυσαρίδης, τέος πρόεδρος της Μέριμνας Ποντίων Κυριών, η κυρία Πανίδου, επίσης μέλη της Ενώσεως Ποντίων Κυριών και πρόεδροι παλαιότερα, δεν ξέρω, παλιοί πρόεδροι της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας, φίλοι, πόντοι, ματσουκάτες, μπορεί και όχι. Καταρχάς θα ευχαριστήσουμε και σαν οικογένεια την Ένωση Ποντίων Ματσούκας που μας έδωσε την ευκαιρία να βρεθούμε σήμερα εδώ και να μετέχουμε στην ας πούμε εκδήλωση αυτή της απότησης φόρου τιμής στον Χριστόφορο Χριστοφορίδη Σάρπογλη, το Παρατσούκλι, για τις υπηρεσίες που γενικά προσέφερε στο ποντιακό στοιχείο. Οι ίδιοι αναφέρουν ότι ο Χριστόφορος Χριστοφορίδης καταρχάς ήταν ιδρυτικό μέλος εδώ της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας και στη συνέχεια μέχρι το τέλος της ζωής του ενεργό μέλος και λάμβανε στις εκδηλώσεις, στις λαογραφικές επίσης εκδηλώσεις, στις ιστορικές, στις εορταστικές, όπου κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα κάνανε και κάποιες εορτές όπου φέρναν τα ήθη και τα έθιμα εκεί της περιοχής του Πόντου και επίσης τον τιμά πάλι με αυτήν εδώ την κίνηση ξανά τον ίδιο για δεύτερη φορά έχει τιμηθεί και από την Ένωση Ποντίων Ματσούκας και από άλλες ενώσεις και στην ουσία τιμά και την οικογένεια. Η οικογένεια την οποία εκπροσωπώ εκφράζει τις ευχαριστήσεις επίσης στην Ένωση Ποντίων Ματσούκας. Στις 12 Ιουνίου του τρέχοντος έτους ξαφνικά γύρω στις 12 το μεσημέρι λάβαμε ένα μήνυμα, προσωπικά πρώτος εγώ, δεν ήξερε κανένας τίποτα, από έναν γιατρό στην Κοζάνη, ο οποίος παρακολουθούσε τον Χριστόφορο, δεν είχε τίποτα, απλώς εκεί που ήταν και κάθε τόσο με ενημέρωνε. Ή αν ήθελε να κάνει καμιά εξέταση, επίσης με ρωτούσε. Δεν ανησύχησα καθόλου, γιατί την προηγούμενη βραδιά μιλήσαμε μαζί
το μεσημέρι, γύρω στις 11-12, μίλησε με ένα μέρος της οικογένειάς μας, οπότε δεν πήγε το μυαλό μου πουθενά. Έλεγε ότι όταν μπορέσετε πάρτε μου τηλέφωνο. Εντάξει, προχωράω παρακάτω, δεν έχω από την οικογένεια, δεν έχω καμιά ειδοποίηση, οπότε κατά κάποιο τρόπο είμαι και ήσυχος ότι δεν συμβαίνει κάτι. Λίγο πιο κάτω ο ξάδερφός μας, ο οποίος είναι νευρολόγος και ήταν και διευθυντής της κλινικής, και ένας λόγος που πήγε και ο Χριστόφορος να περάσει τον τελευταίο όπως φάνηκε έτος της ζωής του, γράφει έτσι ξερά: Γιάννη, ο Χριστόφορος πέθανε. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι εκείνη την ώρα κοπήκαν τα γόνατά μας. Σε λίγες ώρες κατακλείζεται ο ποντιακός τύπος, οι ποντιακές ομάδες, τα ποντιακά σωματεία, και πραγματικά γίνεται παντού γνωστός ο θάνατος του Χριστόφορου. Θα διαβάσω μερικά από τα μέσα αυτά μαζικής ενημέρωσης. Πέθανε ο ερευνητής λαογραφίας και πολιτισμού, ο Χριστόφορος Χριστοφορίδης, άξιο τέκνο του πόντου, ο αθεράπευτα νοσταλγός της ποντιακής γης, ένας ανιδιοτελής απόγονος των Ελλήνων προσφύγων του πόντου, που τόσα του οφείλει η ποντιακή λαογραφία, η ποντιακή διάλεκτος και ο πολιτισμός. Στον Εύξηνο Πόντο επίσης πάρα πολλοί γράφουν, και ο Φόρης ο Πεταλίδης βέβαια, που είναι και ο εκδότης, έφυγε για τα παρχάρια του Πόντου ο Χριστόφορος, ένας αναντιοτελής απόγονος των Ελλήνων προσφύγων, ένας ακούραστος συνεργάτης της εφημερίδος Εύξηνος Πόντος. Ποντιακή απώλεια μεγάλων διαστάσεων, Τσακαλίδης, πλήρης ημερών και με ακμαίες όλες τις πνευματικές του δυνάμεις, και το πηγαίο χαμόγελο έφυγε για την Άνω Ιερουσαλήμ. Και άλλα πολλά, τα οποία ακολούθησαν και μέχρι και την άλλη μέρα. Θα διαβάσω ένα πολύ συγκινητικό, το οποίο μέσα σε 6 σειρές περιγράφει και τονίζει την προσωπικότητα και την δουλειά του Χριστόφορου Χριστοφορίδη. Αποχαιρετισμός στον Χριστόφορο Χριστοφορίδη. Έφυγε από τη ζωή ο δικός μας Χριστόφορος, ο διαπρεπής επιστήμονας, ο σεμνός και ταπεινόφρον, που με το παράδειγμά του διδάσκει την αρετή, με την αγνή ψυχή και τη σπάνια ευπρέπεια του χαρακτήρα του. Ο ανιδιοτελής υπηρέτης της ποντιακής ιδέας, ο ακάματος μύστης της ποντιακής λαογραφίας, έφυγε από τη ζωή. Σεβαστέ φίλε, στο ξόδι σου υποκλίνομαι με βαθιά εκτίμηση και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και θα αναφέρω και ποιος είναι εδώ μαζί μας, είναι από τη Ματσούκα, καθηγητής, θα λέει κανένας ότι είναι φιλόλογος, αλλά μαθηματικός, ο κύριος Γιώργος Λυσαρίδης. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, στη συνέχεια βέβαια όλα τα ποντιακά σωματεία, δεν θα αναφερθώ, να μην χάσουμε και να μην περάσει και ο χρόνος μας, όλα με ανακοινώσεις στον τύπο, με την τηλεόραση, την ποντιακή και τις άλλες τηλεοράσεις ανήγγυλαν τον θάνατο του Χριστόφορου Χριστοφορίδη. Ποιος είναι ο Χριστόφορος, που τόσα πολλά γράφτηκαν για αυτόν, για την προσφορά του στον ποντιακό ελληνισμό, την λαογραφία, την γλώσσα και τον πολιτισμό. Παράλληλα δε και με την άσκηση κυρίως του επαγγέλματος του ως γεωπόνος, από πού ξεκίνησε, ποια είναι η καταγωγή του, οι ρίζες της οικογένειάς του και η διαδρομή του τα δύσκολα χρόνια της ποντιακής προσφυγιάς και της προσφοράς της οικογένειας στην οικογένειά του. Από εδώ ξεκίνησα, η οικογένειά του βέβαια από τη Ματσούκα, από την κουνάκα βασικά της Ματσούκας του Πόντου. Έλενο Στάθιον στο Φόρογλης, ο πάπων του Κυρούμ, διαβάζω τα ποντιακά. Όντες έτον μικρός επίκαινε έναν αταχτοσύναν. Αυτό μου το έγραψε ο Κώστας, που το ξέρει καλύτερα. Εγρίξε το κουσούρνατ, εφοέθεν, γιάμ κρούγνατον και σέβνα πέσω σαρπίν. Σαρπί είναι αποθήκη σιτηρών, κυρίως, και άλλων γεωργικών εργαλείων. Θα κρύφκεται τα μου. Εράεψανα τον, έβρανα τον και από τότε εκόλτζανα τον ο Σαρπίτσον. Το λέω αυτό διότι στη συνέχεια το Σαρπίτσον
Η επόμενη, ο γιος του, ο πρώτος, στη συνέχεια έβγαλε το όνομα Σάρποκλης, δηλαδή όπως ήταν και τότε σε Όγλης να τελειώνουν τα επίθετα. Έτσι λοιπόν το Σάρποκλης βγαίνει από αυτήν εδώ την ιστορία, ας πούμε, την ποντιακή. Το οποίο και κράτησε τιμητικά ο πατέρας μας βέβαια τα χρόνια, στη συνέχεια και όλη η οικογένεια. Εδώ είναι η Κουνάκα με την κεντρική πλατεία της Κουνάκας και πάνω εκεί κάπου ψηλά φαίνεται η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη και κάπου επίσης η σπηλιά, ο Αγροτσάλτς. Αυτά θα τα δούμε μετέπειτα. Η εγκατάσταση στην Ελλάδα. Η οικογένεια παππούς του Χριστόφορου Χριστοφορίδη και ο πατέρας του Στάθη Χριστοφορίδη το 1922 έρχεται στην Ελλάδα, ακόμα πριν ξεκινήσουν επισήμως οι ανταλλαγές. Για πολλά χρόνια πήγαινε και ερχόταν στη Ρωσία. Έκανε τον εργολάβο, να λάβανε κάποιες δουλειές και μάλιστα σε έναν πόλεμο εκεί όταν ήρθαν οι Ρώσοι, ήταν στην πατρίδα τότε και τον ανέθεσαν και κάποιες δουλειές εκεί να κάνει στο δρόμο και στη γέφυρα. Και είχε και κάποια χρήματα από εκεί, ας πούμε, που περίσσευε. Και έμαθε βέβαια στη συνέχεια ότι θα γίνει η ανταλλαγή και το 22 ήρθε στην Ελλάδα με δικά του έξοδα, πήρε την οικογένειά του, πήγαν στον Πειραιά, επειδή ήταν και λίγο κοσμογυρισμένος, ήθελα να μείνει εκεί, όπως πάρα πολλοί πόντοι μείνανε στον Πειραιά. Διότι σου λέω εδώ κάτι θα κάνω. Δεν είχε ασχοληθεί και πολύ με τις αγροτικές δουλειές που ήταν, ας πούμε, η δουλειά της γυναίκας του, της Σοφίας, της γιαγιάς μας. Στη συνέχεια η γιαγιά σου λέει εδώ τι θα κάνουμε εμείς, μαθημένοι από το Κουνάκα, από τα Παρχάρια, πρέπει να φύγουμε. Φεύγουν από εκεί, μπαίνουν σε ένα καράβι και τους πάει προς την Ήπειρο, με άγνωστη κατεύθυνση. Εκεί καταλήγουν στην Παραμυθιά, μένουν κάνα χρόνο και στη συνέχεια μαθαίνουν ότι με την ανταλλαγή, κυρίως οι ματσουκάτες που είναι ο Γιάννης, να μας το πει. Ματσουκάτες. Λοιπόν, οι ματσουκάτες είναι κατά εκεί, κάπου εκεί στην Κοζάνη και ξεκινάνε από εκεί ξανά και φτάνουν στο χωριό, στην ξηρολίμνη Κοζάνης, τότε ονομαζόταν Σαϊνλέρ, κάπως έτσι. Έχει 3 παιδιά. Τον πατέρα μας, το βλέπουμε εδώ, τον Γιάννη, την Παρθένα, να τη δούμε παρακάτω, αυτά τα 3 παιδιά. Λοιπόν, ο πατέρας μου, ο Στάθης, είχε βγάλει το γυμνάσιο, το δημοτικό εκεί και ήξερε πάρα πολύ καλά και την ποντιακή και την ελληνική και έγραφε και καλά. Ο Γιάννης ήρθε σε μικρή ηλικία και πιο μικρή η Παρθένα, ήρθαν όλοι από εκεί. Στη συνέχεια, στην Ξηρολίμνη, πριν ακόμα έρθουν και οι υπόλοιποι, υπήρχαν κάποια σπίτια που ακόμα ζούσαν οι Τούρκοι, πήραν ένα σπίτι δίπατο, μεγάλο και ζούσαν όλοι εκεί, αγόρασαν και μερικά χωράφια, κυρίως ζώα και ξεκίνησαν την γεωργία. Αποφάσισε ο παππούς να γίνει γεωργός. Τέλος πάντων, έτσι ξεκίνησε και έμεινε εκεί πέρα και είχε όμως σκοπό πάντοτε και ο ίδιος να σπουδάσει τα παιδιά του. Τον Γιάννη, τον Στάθη βέβαια δεν προλάβαινε, ήδη ο Στάθης με όλες αυτές τις ιστορίες ήταν δύσκολο, παρότι τότε όταν ήταν στην Παραμυθιά υπήρχε στην Κέρκυρα κάποια σχολή που έλεγε όσοι τελειώσαν το δημοτικό στον Πόντο θα έρθουν εδώ και θα γίνουν δάσκαλοι. Αλλά η γιαγιά μου, ξέρω εγώ, ήθελε να φύγει από εκεί, αυτό δεν προχώρησε. Τέλος πάντων, το 25 παντρεύεται ο πατέρας μας, ο οποίος είναι και παίρνει την Βαρβάρα Χριστοφορίδου, τα Ρατσίδου το επίθετο, και το 26, το τέλος του 26 γεννήθηκε ο Χριστόφορος και γράφτηκε την 1η Ιανουαρίου του 27. Δεν κλέβει και πολλές μέρες βέβαια, γιατί κάνα 2 μέρες πόσο ήταν πριν. Ο πατέρας μας είχε αυτό το συνήθειο να μας γράφει πάντα μετά από κάνα χρόνο, ξέρω εγώ, όπως συνέβη και με μένα. Λοιπόν, αυτό ήταν καλό βέβαια, ότι παρακολούθησα, ας πούμε, ενώ πήγαινα με το 45, στην ουσία ήμουνα το 46. Ευτυχώς με δεχτήκανε λοιπόν. Στη συνέχεια παίρνουν για ένα κλήρο, δουλεύουν ακατάπαυστα και αποκτούν
γίνεται. Συμπαραστέκεται η πολεμική αεροπορία μάλλον στη γιορτή. Λοιπόν, 5 παιδιά αποκτούν, τον Χριστόφορο, τον Πολυχρόνη, τη Θοδώρα, τον Κώστα και εμένα. Ο Πολυχρόνης έκανε και πρόεδρος εδώ της Ευξήνου Λέσχης, είναι δεύτερος της Ένωσης Ποντίου Ματσούκας, και ο Χριστόφορος και εγώ ήμασταν και ιδρυτικά μέλη. Ξεκινούν την γεωργία, εικονίζονται με μεγάλες δυσκολίες, αλλά τα παιδιά θέλουν να πάνε στο γυμνάσιο. Πρώτα ο Γιάννης, ο οποίος τελείωσε το δημοτικό, γράφτηκε στο γυμνάσιο Κοζάνης, τελείωσε και το γυμνάσιο με μια, ας πούμε έτσι, παραλλαγή, γιατί στην Τετάρτη γυμνασίου νομίζω τους απέβαλαν τους περισσότερους μαθητές από την Κοζάνη το 1936 με τη δικτατορία τότε του Μεταξά, τους απέβαλαν όλους. Και τι να κάνουν τώρα, και αναγκάστηκε και πήγε προς την Ελασσόνα, στην Τζαριτσάνη, εκεί τελείωσε και συνέχεια γράφτηκε στο μαθηματικό στην Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, ο Χριστόφορος όταν έφτασε Τετάρτη δημοτικού, βγαίνει ένας νόμος και λέει ότι τα δημοτικά θα είναι τετρατάξια. Τα γυμνάσια θα είναι 8τάξια. Τώρα φανταστείτε, από τα χωριά και άλλα παιδιά, οι όποιοι θέλουν να στείλουν τα παιδιά τους να σπουδάσουν, λέει πού θα πάνε τώρα αυτοί. Από τη δικιά μας την περιοχή, από την Κοζάνη μέχρι την Ξηρολίμνη, μπορεί να ήταν 12 χιλιόμετρα, δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχαν συγκοινωνίες. Λοιπόν, και καλά θα πάει, πού θα μείνει, τι θα τρώει, τι θα κάνει. Παρ' όλα αυτά όμως είχαν μέσα τους αυτήν και ο παππούς μου και ο πατέρας μας, τα παιδιά τους να μάθουν γράμματα. Και κάπου αναφέρεται και στα βιβλία τους που λέγανε και οι παλιοί, τα παιδιά μου πρέπει να μαθήσουμε τα γράμματα, μόνο έτσι θα γλιτώνουμε από τους Τούρκους. Θα τα πει ο Γιάννης και καλύτερα, ποντιακά. Λοιπόν, τι να κάνω τώρα, τι ρόλο παίζει και ο δάσκαλος. Τότε, όταν άνοιξε το σχολείο, το δημοτικό στην Κοζάνη, γύρω στο 1926, ο πρώτος μαθητής ήταν ο Γιάννης ο Χριστοφορίδης. Λοιπόν, πήγε στον πατέρα μου, εγκαταστάθηκε για πρώτη φορά αυτό στο σχολείο από το Μαρμαρά της Προποντίδος. Πολύ καλός δάσκαλος, έμεινε εκεί με την οικογένειά του. Φώναξε τον πατέρα μου, τον πίεσε, λέει πρέπει να πάει στο γυμνάσιο ο Χριστόφορος. Έτσι λοιπόν τον στείλαν στο γυμνάσιο και ο ίδιος είχε μια κόρη που έμενε σε ένα σπίτι εκεί διόροφο αρχοντικό από μια Κοζανίτισσα, η οποία ήταν χήρα. Τους είχε σαν παιδιά τους, είχε και την κόρη του δασκάλου που ήταν μεγαλύτερη και πήγαινε και εκείνη στο γυμνάσιο. Εκεί λοιπόν ο Χριστόφορος πέρασε τα 8 χρόνια του γυμνασίου και στη συνέχεια μπήκε στην Γεωπονική Σχολή του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Σιγά σιγά από πίσω ήρθε και ο Πολυχρόνης, πήγαινε ο Πολυχρόνης στο γυμνάσιο, ο Χριστόφορος στο Πανεπιστήμιο, ο Γιάννης πιο μπροστά και οι γονείς μας οι Φουκαράδες ήταν και μόνοι του, οι δυο τους ας πούμε, προσπαθούσαν και με την οτροφία και με τη γεωργία να ανταπεξέλθουν στα έξοδα, γιατί το πλήρωνες και εγγραφές, πλήρωνες βιβλία. Λοιπόν, εμείς λίγο τα προλάβαμε πολύ λίγο στις αρχές. Και η μάνα μου με όποιον έβρισκε να στείλει κανένα καλάθι στη Θεσσαλονίκη, άλλο ένα καλάθι στην Κοζάνη, συνεχώς γινόταν αυτή η ιστορία. Μετά ήρθε και ο Πολυχρόνης, ο οποίος και αυτό συνέχισε, γράφτηκε στο Πανεπιστήμιο στη φυσικομαθηματική. Αυτά ήταν τα δύο μεγάλα παιδιά μέχρι τότε που αποφάσισαν, γιατί ο παππούς πέθανε το 1936, ότι αυτός θα το σπουδάσουν. Και ο Γιάννης βασικά, ο αδερφός ας πούμε του ο πατέρα μου, ότι θα σπουδάσουν πάση θυσία. Και πράγματι με όλες τις δυσκολίες σπουδάσανε, τελειώσανε. Από πίσω ήρθε ο Κώστας όταν τελειώσαν αυτοί και κάπως ανακουφιστήκαν οι γονείς μου. Λέει, μόλις τελειώσει το δημοτικό, λέει, εγώ θα πάω στο γυμνάσιο. Λέει, πού θα πας εσύ, ποιος θα μένει, ας πούμε, κάποιος πρέπει να είναι με εμάς. Μετά είχαν και εμένα, υπολόγιζαν ίσως και σε μένα. Λοιπόν, τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, πηγαίνει και ο Κώστας στο γυμνάσιο και πλέον ο δρόμος άνοιξε για όλη την οικογένεια και για πολλούς άλλους από την περιοχή που γνωρίζετε, ας πούμε, όταν υπάρχει και κάποιος από ένα χωριό που ανοίγει και το δρόμο και άλλα παιδιά πάνε εκεί, πάνε όπου μένουν ή κάνουν, όποιο καλάθι πήγαινε όλοι μαζί, λοιπόν τρώγανε και έτσι τα δύσκολα χρόνια, τα οποία ήταν από το 1945 μέχρι που να τελειώσει και ο Πολυχρόνης, πραγματικά τα δύσκολα για τους γονείς μας.
στη συνέχεια, όπως είπαμε, τα πράγματα ήταν καλύτερα. Τελειώνει ο Χριστόφορος του Πανεπιστήμιου, τον στρατό, και διορίζεται στην Κοζάνη, στο Υπουργείο Γεωργίας. Εκεί μένει το 1945 περίπου, μένει κάποια χρόνια και το 1963 παίρνει μετάθεση για την Αθήνα. Στην Αθήνα, στο Υπουργείο Γεωργίας. Μετά από εκεί πηγαίνει και 2 χρόνια, με 3 νομίζω, στην Κύπρο, σαν επικεφαλής του τμήματος αναδασμών του Υπουργείου. Στην Αθήνα ο Χριστόφορος ανέπτυξε πάρα πολύ μεγάλη δραστηριότητα. Εδώ είναι μια ιστορική φωτογραφία, μεμονωμένα είναι όλοι εδώ. Λοιπόν, ο πατέρας μου είναι στην άκρη, τον Χριστόφορο, ο Χριστοφορήτο Σαχπεντέρ, το γνωρίζετε όλοι, σε όλες τις παραδόσεις, στα γλέντια και στους χορούς ήταν πρώτος. Και βέβαια ο Στάθης, ο Χριστοφορίδης του Παλαπουίκ, ο οποίος έφυγε τότε από την περιοχή και έμενε εδώ στα Διαβατά, ο οποίος ήταν πάρα πολύ ωραίος, εκτός από τραγουδιστής, και έκανε πολλά γλέντια στο σπίτι του, και πολλοί φοιτητές τότε πηγαίνανε και τους φιλοξενούσε εκεί στην περιοχή. Ο Χριστόφορος λοιπόν και ο Πολυχρόνης, που είναι από εδώ, μπήκαν στο δρόμο τους, όπως είπαμε τελειώσανε. Όταν ήταν ο Χριστόφορος στην Κοζάνη ήρθε και ο Πολυχρόνης, τελείωσε και αυτός, και στην αρχή οικονομικά άρχισαν και ανεβαίνουν, ανοίξαν ένα φροντιστήριο, ένα ιδιωτικό γυμνάσιο που ήταν και μέτοχοι. Εγώ πήγα εκεί, ο δε Χριστόφορος και ο Πολυχρόνης στη συνέχεια. Για μένα τα πράγματα ήταν εύκολα, γιατί όλοι και οι 3 οι προηγούμενοι συνεισφέραν, με έμενα μαζί τους και στο γυμνάσιο, με τον Χριστόφορο στην αρχή, με τον Πολυχρόνη. Ο Κώστας, ακόμα ελεύθερος, είχε πάει και στο ΝΟΤΕ, σχεδόν τα τρώγαμε τα λεφτά μισά-μισά όταν ήμουν φοιτητής και ήταν καλά. Η Θοδώρα, η αδερφή μας, η οποία ήταν η τρίτη, βέβαια τότε τα κορίτσια δεν τα στέλνανε να προχωρήσουν, τη μαδρέψανε. Τώρα, όταν πήγε ο Χριστόφορος στην Αθήνα, εδώ βλέπετε μια οικογενειακή φωτογραφία, πραγματικά είναι το 1947 ή 48. Αν μπορέσουμε αυτό να δείξω πάνω ποιος είναι ο ποιος. Πού να το ποντίκι. Λοιπόν, ο πατέρας μας 47 με 48. Η γιαγιά η Σοφία, η οποία ήταν αρχοντογυναίκα. Λοιπόν, η μάνα μας, ο Χριστόφορος φοιτητής, ο Πολυχρόνης, η Τιτίκα, έτσι τη λέγαμε, Τιτίκα, γιατί ο πατέρας μου διάβαζε πολύ. Τότε διάβαζε την Τιτίκα του έργου. Ναι, λοιπόν. Η Παρθένα η θεία μας, η αδερφή δηλαδή του Χριστόφορου, και αυτός εδώ είμαι εγώ, ο μικρός, τότε και Ξανθός. Αρκετά χρόνια ήμουν Ξανθός. Μετά δεν ξέρω, άλλαξε. Λοιπόν, επιταχύνω λίγο για να μην σας ζαλίσω. Μετά το θάνατο και της, ο πατέρας μου άρχισε να γράφει γύρω στο 1996-97. Έγραφε, δεν πήγαινε πουθενά. Ο Χριστόφορος ερχότανε. Όχι, το 1986, συγγνώμη, το 60, πότε άρχισε να γράφει, το 67-68, ναι, λάθος, το 66. Λοιπόν, γύρω εκεί, ο Χριστόφορος τότε, όποτε ερχόταν από την Αθήνα και όταν ήταν στην Κοζάνη, πήγαινε στο χωριό τακτικά και τον έλεγε η μάνα μου, παραπονιόταν. Πλέον είχαν αποσυρθεί και κατά κάποιο λόγο, δεν είχαν και τόσο πολλές δουλειές με κάτι να ασχοληθούν. Καθόταν όλη την ημέρα στο σπίτι, εκεί στο τραπέζι στην κουζίνα και έγραφε. Και έλεγε η μάνα, στο Χριστοφόρε, τον έλεγε, αούτος λέει, αούτος στο στάδιο, όλη την ημέρα κάτι γράφτ, τσερίζει τα χαρτιά, ξανγράφτ. Λοιπόν, όντως έλεγε. Και τότε κατάλαβε ο Χριστόφορος ότι κάτι γράφει ο πατέρας μου, πλέον τα είδε και στη συνέχεια προσπάθησε, ας πούμε, να τα αναδείξει. Το 86 βέβαια, όταν έφτασε στην ανώτατη δημοσιοπολιτική βαθμίδα του Διευθυντού Α, συνταξιοδοτήθηκε οικειοθελώς. Κατά τη διάρκεια
της μακροχρόνιας παραμονής του στην Αθήνα ανέπτυξε μεγάλες δραστηριότητες, γνώρισε και κυρίως με το ποντιακά σωματεία και έπαιξε σημαντικό ρόλο και σε αυτά. Γνώρισε τον Ηλία Τσερκινίδη. Εδώ είναι μια φωτογραφία, ο Ηλίας Τσερκινίδης είναι στη μέση, αυτός είναι ο Χριστόφορος, όπου τον μοίησε περισσότερο, έγινε μέλος, έγινε και πρόεδρος της καλλιτεχνικού ομίλου Ποντίων Αθηνών και ασχολήθηκε πολύ με τα ποντιακά έργα. Ανέβασαν αρκετά έργα ποντιακά στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και στο εξωτερικό νομίζω, και μάλιστα είχαν προσλάβει τότε τον Ερμή τον Μουρατίδη και έναν ακόμη καλλιτέχνη και λαογράφο, τον Σαλπινγκίδη, και επίσης γνώρισε και τον φιλόλογο Παμποκίδη, τον οποίο τον θεωρούσε πολύ σημαντικό. Εκεί μέχρι το 2008 ήταν πρόεδρος. Τιμήθηκε από όλα τα σωματεία, έκανε πρόεδρος δηλαδή στην Παμποντιακή, στην καλλιτεχνική ομάδα των Ποντίων Αθηνών, στην την Επιτροπή Μελετών, Ποντιακών Μελετών, με πρόεδρο τον Γαλανίδη. Τιμήθηκε εδώ το 2018, εκεί σε μια τιμητική εκδήλωση που έγινε στην Αθήνα. Έγινε και πρόεδρος των Κοζανιτών, δεν ασχολήθηκε μόνο με την Ποντιακή. Η γυναίκα του ήταν Κοζανίτισσα, την παντρεύτηκε όταν τελείωσε και ήταν στην Κοζάνη, ήταν μαζί χρόνια στην Αθήνα και βεβαίως γνωρίζοντας εκεί και καλύτερα τους Κοζανίτες, τον κάνανε και πρόεδρο του Σωματείου Λασάνη για μερικά χρόνια. Εδώ είναι στη Δράμα. Πήγαμε σε μια εκδήλωση της Μέριμνας Ποντίων, νομίζω, και Δράμας, υπάρχει εκεί, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όπου παρουσίασαν τα βιβλία του, ένα από τα βιβλία του που κάναν τα παράφυλλα της Ένωσης Ποντιακών Μελετών. Πώς έγινε και βρήκε τι έκανε ο Χριστόφορος με τα χειρόγραφά του? Τα πήρε όταν πήγε στην Κύπρο, τα άφησε τον είπε ο Ζερζελίδης, έχουμε και εδώ από τον κύριο, από την οικογένεια του Ζερζελίδη μαζί μας, ότι πάντα στον ανεψιό τον Λαπαρίδη, τον φιλόλογο. Τα πήγε στον Λαπαρίδη όλα, τα διάβασε, δεν τα διάβασε, τέλος πάντων δεν ασχολήθηκε πάρα πολύ, ήταν και καθηγητής τότε, φιλόλογος στο γυμνάσιο, και απλώς εκδώσαν ένα μικρό βιβλιαράκι. Από εκεί τα πήρε ο Χριστόφορος και πήγε στην Αθήνα, ψάχνει όλους τους λόγιους των Αθηνών να μπορέσει να δει τι θα γίνει. Όλοι δεν τα διάβασαν οι περισσότεροι, λέγανε είμαστε απασχολημένοι. Ένας από αυτούς, ο οποίος δεν θυμάμαι πώς λεγότανε, εκτός από τον Παμπόκη, ένας ακόμα έτσι, λέει τον Παΐδης, λοιπόν, και ο Παμπόκης μετά, λοιπόν, αλλά και αυτός. Αυτός όμως τα διάβασε, αλλά λέει τον Χριστόφορο πάλι δεν μπορώ να σε βοηθήσω, εγώ είμαι απασχολημένος, αλλά εάν κόβεις και ένα λέξη να πατά, λέει σπάζω τη γούλα. Δηλαδή πρέπει κάτι να κάνεις. Αναγκάζει τον Χριστόφορο επί 10 χρόνια. Διαβάζει αρχαίες λέξεις που έχουν νόημα ποντιακό. Αρχίζει να διαβάζει την αρχαία γραμματική, το συντακτικό, όλα τα βιβλία που εκδόταν στην Ποντιακή. Έμαθε την προφορά των συμβατικών, των ποντιακών κειμένων, πώς προφέρονται οι λέξεις με τουρκική ρίζα, τη ρηματική κατάληξη και το τεχνικό της ποντιακής γραφής. Επί 10 χρόνια πραγματικά έγινε ένας αυτοδίδακτος φιλόλογος. Έτσι λοιπόν και κάθισε, επιμελήθηκε όλα αυτά τα γραπτά και το 1983 ανέβηκε στην Κοζάνη και λέει τον πατέρα μου είναι όλα έτοιμα. Βρήκε και ένα τυπογραφείο που μπορούσε να τυπώσει ποντιακά, λοιπόν, και τα φωτογράφησαν και ήταν έτοιμα προς έκδοση. Και πράγματι το πρώτο βιβλίο, Μαύρα καιρούς και μαύρα ημέρες, Αμιράντ και Αραπάντ, τότε
εκδόθηκε εκείνη την εποχή. Μετά από ένα χρόνο βέβαια πέθανε ο πατέρας μου, αλλά τον είπε με την πρώτη φορά, τώρα λέει είμαι ήσυχος ότι πλέον όλα όσα έχω γράψει θα εκδοθούν. Τελειώνοντας, για να μην σας κουράσω περισσότερο, μπορεί να ξέχασα και κάτι. Στη συνέχεια ο Χριστόφορος ήρθε στη Θεσσαλονίκη, όπως ξέρετε, έγινε μέλος της Εξήνου Λέξης Θεσσαλονίκης, έγινε μέλος εδώ της Ένωσης Ποντίων Φοιτητών, με τη μέρημνα Ποντίων Κυρίων είχε πάρα πολύ καλή σχέση και με όλα τα σωματεία και με τα φοιτητικά σωματεία, τα οποία τον τιμούσαν, τον καλούσαν και πήγαινε σε όλες τις εκδηλώσεις. Και ίσως για αυτούς, ίσως και χάρη αυτών, ας πούμε ότι έκανε και την μετέπειτα που μετέφρασε και τα βιβλία του και στην ελληνική γλώσσα, ενώ ξέραν τα παιδιά να μιλάνε ποντιακά, τα περισσότερα, αλλά το διάβασμα ήταν λίγο δύσκολο. Και έτσι το έκανε και στα ελληνικά, να μπορούν να τα διαβάσουν. Ο Χριστόφορος λοιπόν πήγε 7 ταξίδια στον Πόντο. Πήγε να δει τα μέρη που ήδη είχε ακούσει, τα τοπονύμια, όλα αυτά. Πήγε στην Κουνάκα, που σας έδειξα προηγουμένως. Μπήκε στον Αγροτσάλ 3 φορές μαζί με τον Κώστα, που είναι εδώ είναι ο Αγροτσάλς, που είχαν μπει τότε όλη η περιοχή εκεί της Ματσούκας και οι άλλοι, τότε με τον πόλεμο, και μείναν 8 μέρες. Εκεί χωρίς νερό, χωρίς τίποτα, γιατί φοβήθηκαν ότι οι Τούρκοι, όπως και τους Αρμένιους, θα τους φάξουν. Λοιπόν, γιατί τους πήγαιναν προς τα επάνω. Ψάξαν και βρήκαν τα κουία μέσα στον Αγροτσάλ, όπου έθαψαν τα παιδιά τους, τα μικρά, όλα τότε που πέθαναν από δίψα και από πείνα. Πήγε στο βράχο που ήτανε, θα έρθουμε και εδώ, στη Μόριμνα Ποντίων Κυριών, λοιπόν, πήγε στο βράχο από εκεί που πήδηξε η γιαγιά μας, η Σοφία, μαζί με ένα μωρό, γιατί τότε εκεί, το είχε αναφέρει και ο Κώστας, ο Φωτιάδης αυτό, σου λέει θα μας φάξουνε μαζί με το μωρό, πήδηξε στο ποτάμι. Φυσικά αυτή τη θεώρησαν νεκρή γιατί έπεσε λιπόθυμη, έσπασε το χέρι της, ίσως και το πόδι της κάτω. Το παιδί δεν έπαθε τίποτα, το πήρανε και οι έντοση Τούρκοι το έδωσαν στην γιαγιά της δηλαδή εκεί και το παιδί σώθηκε. Πέθανε βέβαια αργότερα. Πήγε στα Παρχάρια να δει τις Παρχαρομάνες που ξέραμε, στην Κουρανόη, που ίσως αυτό εδώ να ήταν ένα από τα δικά μας, δεν είναι σίγουρο, εκεί η γιαγιά μου που πήγαινε η Παρχαρομάνα. Πήγε παντού, σε όλες τις μονές, Περιστερεώτα, Βαζελώνος, καλά Παναγία σου μελά. Εδώ είναι πολύ, ο Παναγιώτης ο Σελβιαρίδης κάπου είναι εδώ, σε αυτή τη φωτογραφία μαζί. Λοιπόν, και σε άλλες περιοχές, στη Σεβάστια, στον Καπαδοκία και σε όλα αυτά. Εδώ μονές, βλέπετε, Περιστερεώτα, Παναγία σου. Εδώ ήταν η εκκλησία των Χριστοφοράντων ήταν εδώ, αυτή που σας έδειξα προηγουμένως. Τιμήθηκε από πολλά σωματεία και τον τίμησαν. Εδώ η Ένωση Νέων Αθηνών, μάλλον Πειραιά, Αττικής, πήγαν στη Μέριμνα Ποντίων Κυριών, όπου κάνανε μια εκδήλωση, η πρόεδρος, ο Χριστόφορος, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Είπαμε ο Χριστόφορος ήρθε στην Θεσσαλονίκη και εδώ η δραστηριότητα ήταν μεγάλη, τιμήθηκε από όλα τα σωματεία. Όλα τα σωματεία, μικρά και μεγάλα, από την Αθήνα, Θεσσαλονίκη, τον τιμήσαμε και όλοι αναφερθήκανε βέβαια με εκτενή άρθρα στον θάνατό του. Τελειώνοντας λοιπόν, αν με ρωτήσουν κάποιοι να αναφέρω στο σύγχρονο Πόντιο που κατέχει την ποντιακή διάλεκτο και να τη γράφει, να γνωρίζει πολύ καλά την ποντιακή ιστορία και τον πολιτισμό και να εμπνέεται από αυτόν, ένα πρόσωπο που να γνωρίζει εξίσου καλά με την ποντιακή και τη γλώσσα της Καινής Διαθήκης και να αποδώσει τα νοήματα από την κοινή ελληνική στην ποντιακή και αντίστροφα, δεν θα είχα κανέναν ενδιασμό
να προτείνω τον Χριστόφορο Χριστοφορίδη. Αυτό το λέει, δεν το λέμε εμείς. Λοιπόν, το λέει ο Τσακαλίδης, Γιώργος, ο δόκτορας, ο οποίος πραγματικά έχει γράψει ένα πολύ καλό άρθρο την ημέρα του θανάτου του Χριστόφορου. Μετέφρασε στην Ποντιακή και την Ευαγγελική Περικοπή, η οποία διαβάζεται στην διπλανάσταση ή εσπερινό της αγάπης, και η μεταφορά αυτή χρησιμοποιείται ήδη σε ναούς της πατρίδας μας όταν ψάλλεται η περικοπή σε πολλές γλώσσες του κόσμου. Στην οικογένεια προσέφερε πολλά. Ο Χριστόφορος απεκατέστησε τη θεία μας, σε εμάς περισσότερα. Μαζί με τον Πολυχρόνη στη συνέχεια παντρέψαν την αδερφή μας, βοηθήσαν εμάς. Λοιπόν, και στην οικογένειά του δηλαδή υπήρχε, ας πούμε, ένας κανόνας άγραφος. Πάντοτε μαζευόμασταν Χριστούγεννα, Πάσχα και καλοκαίρι στην Ξηρολίμνη, όταν ζούσαν ακόμα οι γονείς μας. Λοιπόν, με την εκδήλωση αυτή τη σημερινή και με την τιμή που αποδίδεται στο Χριστόφορο, έτσι ώστε η αίθουσα αυτή να λέγεται Χριστοφορίδης Σάρπογλης, λέω και εγώ ότι, όπως είπε και ο πατέρας μου τότε στο Χριστόφορο, ότι η μνήμη του θα είναι αιώνια, γιατί οι γενιές οι οποίες θα έρθουν και θα περάσουν από αυτό, οι πόντιοι από φοιτητές ακόμη θα γνωρίζουν, ή αν δεν γνωρίζουν αργότερα θα μαθαίνουν για τον Χριστόφορο Χριστοφορίδη. Σας ευχαριστώ. Στη συνέχεια το λόγο θα δώσουμε στον κύριο Τερζίδη Ιωάννη, εκπαιδευτικό και συγγραφέα. Είδαμε τη Ματσούκα προηγουμένως και όσα ελέπα το λέω η μαύρη τεμετέρ πως εφέκανα η καμέρια και θα νερούξαν σικοζάνι στα γαργαλάτσια. Πώς εφέκανα η καμέρια και θα νερούξαν σικοζάνι στα γαργαλάτσια τεμετέρ αρεγρίκα το χαλόπονα του. Το όνομα του Χριστόφορου Χριστοφορίδη είναι ταυτισμένο με την ποντιακή διάλεκτο και την ποντιακή λογοτεχνία. Θεωρώ ότι πουθενά δεν υπήρξε κάτι ανάλογο. Είναι ο μοναδικός επιμελητής λογοτεχνικών έργων που η συμβολή του στη λογοτεχνία ξεπερνάει αυτή των συγγραφέων όλων της δεύτερης και τρίτης γενιάς, προσφυγικής γενιάς. Θα ήταν αδύνατο να προχωρήσω στην έκδοση αυτή χωρίς τη στήριξή του, λέει ο Κώστας ο Διαμαντίδης. Σε οτιδήποτε ποντιακό γράφτηκε τις τελευταίες δεκαετίες, ο Χριστοφορίδης βοήθησε με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Δεν υπάρχει ίχνος υπερβολή σε αυτό που λέω. Η κυρία Έλσα Γαλανίδου, το επίσης πολύ μεγάλο έργο, τον αδελφό της, τον πρόεδρο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, Χρήστο Γαλανίδη, θα τον ακούσουμε σε λίγο, τον χαρακτηρίζει νέστορα των ποντιακών γραμμάτων. Ο Χριστόφορος ήξερε πολύ καλά ότι η αξία μιας γλώσσας έγκυται στις ιδιαιτερότητές της. Κείμενα νεοελληνικά μεταφρασμένα λέξη-λέξη δεν γίνονται ποντιακά. Και νέα ματακεύομαι το νου παντούκες. Η γλώσσα είναι τρόπος σκέψης, ένας διαφορετικός τρόπος σκέψης και ως διαφορετικός γίνεται χρήσιμος. Αντιπαλεύει τον μονοδιάστατο κόσμο. Η γλώσσα αποτελεί την ταυτότητα προσώπων αλλά και συνόλων, λαών. Μιλάμε με ανθρώπους που ήρθαν τις προηγούμενες δεκαετίες από την πρώην Σοβιετική Ένωση και γρικούμεν το είμαι σε ένα μιλέτ. Χωρίουμες ασαλούνους, είμαι δρομέοι, είμαστε πόντιοι. Χωρίουμες με την έννοια του διακριτού. Η γλώσσα μας φέρνει κοντά, ενώ μας χώρισαν γενοκτονία και κάθε λογή σύνορα. Είναι κότσεψα σιρουσίαν, τεμετέρα επέμενα συμπατρίδαν και πεκεί έρθαν κρεμία να δακές μου ατσίρ άχαρη
και τώρα καλατσεύομαι και σαέβατς άμμος συγγενούς. Ο Κώστας ο Διαμαντίδης, πάλι του οποίου το έργο θα παρουσιάσουν αύριο στην Εύξονα Λέσχη, έγραψε «Πόντιος που κι ξέρει τη γλώσσα να είναι ένας Σπανός ποπάς». Το λέει βέβαια όχι αφοριστικά για όσους δεν μιλάνε ποντιακά, αλλά προτρεπτικά. Θέλει οι νέοι να μιλάνε ποντιακά. Η γλώσσα είναι η πατρίδα που μπόρεσαν να κρατήσουν οι παππούδες μας στο νου και την ψυχή τους. Αυτή που γνωρίσαμε κι εμείς στα παρακάθια, που γίναμε μίστες, που κοινωνήσαμε. Και δείτε κάτι, τώρα που μιλιέται ελάχιστα, τώρα περισσότερο ακόμα ξυπνάει τη συλλογική μας μνήμη. Το άκουσμά της ανασθένει έναν κόσμο ολόκληρο, αντιπαλεύει τη λύθη. Διαβάζοντας το Σάρπογλι, το Ζερζελίδη, δε βάζω με έναν και κρούνε σωνούνεμουν 10. Ο Χριστόφορος έκανε τη λογοτεχνία κυβωτό. Η λέξη κυβωτός είναι πολύ κακοποιημένη από την πολλή χρήση, αλλά έκανε τη λογοτεχνία κυβωτό και τη γέμισε πατρίδα. Έβγαλε την ποντιακή από τα μαυσολία των λεξικών και μας χάρισε ζωντανό λόγο. Η γλώσσα του πρόσφυγα μίλησε για προσφυγιά, για γενοκτονία. Έγινε αλληλέγγυα στον πόνο του άλλου, όπως μόνο η γλώσσα του πρόσφυγα ξέρει. Ο Σάρπογλης έγινε μάρτυρας της γενοκτονίας των Αρμενίων, όταν 600 παιδιά Αρμενοπούλια οδηγήθηκαν στην Άνω Ματσούκα και σκοτώθηκαν με λιθοβολισμό. Το κείμενο το διάβασα πολλές φορές. Όσα δεν βάζα το αγωμού τη Γούλαμ. Κανένας ιστορικός δεν ξέρει να ζωγραφίζει έτσι. Χωρίς το Χριστόφορο, τα ποντιακά, τα ρωμαϊκά θα έσανε εξούκα. Καταλαβαίνετε ακριβώς τι λέω. Η ποντιακή λογοτεχνία θα σταματούσε στην πρώτη γενιά. Δεν θα υπήρχε. Η κουνάκα της Άνω Ματσούκας ήταν η γενέτερα του Σάρπογλη. Όταν γνώρισα τον Χριστόφορο, κατάλαβα γιατί ο Πάπο Μαντώνς αγουρσίτες, άμα κάτε παιγνεύκουταν να το πολλά, έλεγαν ατόετον ασαπάντη Ματσούκαν. Γεννημένος ο ίδιος στην Ξηρολίμνη στα τέλη του 26, μεγάλωσε σε ένα αυθεντικά ποντιακό περιβάλλον. Έχει λοιπόν ο Χριστόφορος την απαραίτητη βιωματική σχέση με την ποντιακή. Απαραίτητη, αφού η γλώσσα μας δεν ήταν ποτέ γλώσσα κανενός εκπαιδευτικού συστήματος, δεν τη διδάχτηκε ποτέ κανένας. Τη βιωματική σχέση ώστε να γνωρίζει τις ιδιαιτερότητες, να καταλαβαίνει αυτά που ακούει και αυτά που διαβάζει. Έχουν γίνει λάθος καταγραφές από κορυφαίους, πραγματικά κορυφαίους επιστήμονες που έπεσαν θύματα της πλημελούς γνώσης της γλώσσας, γιατί νόμιζαν ότι καταλάβαιναν. Το βίωμα είναι προαπαιτούμενο, όμως δεν θα ήταν αρκετό. Ήρθε η μελέτη, η άοκνη προσπάθεια, το άνοιγμα δρόμων, οι επιλογές που έκαναν τον ποντιακό λόγο, τον προφορικό λόγο που ακροβατεί στους κανόνες της γραμματικής, τον έκαναν βιβλία με μοίραν πατρίδας. Η πορεία του Χριστοφορίδη στα ποντιακά γράμματα ξεκίνησε στη δεκαετία του 70. Χρόνια νωρίτερα ο Ζερζελίδης επισκέφτηκε το Στάθη Χριστοφορίδη, τον πατέρα του, στο χωριό του, καθώς συνέλεγε στοιχεία για το έργο του το τοπονημικό της Άνω Ματσούκας. Όταν είδε κάποια κείμενα του Σάρπογλη, τον παρότρινε να γράψει. Όμως ο Σάρπογλης δεν ήξερε, ελάχιστοι ήξεραν και ελάχιστοι ξέρουν να γράφουν στην ποντιακή. Ο Ζερζελίδης του υποσχέθηκε ότι θα επιμεληθεί εκείνο στα κείμενά του, έτσι που στις αρχές του 70, όταν θα πήγαινε στην Κύπρο ο Χριστόφορος να εργαστεί σαν διευθυντής στον εκεί Οργανισμό Εγγύων Βελτιώσεων, άφησε τα χειρόγραφά του στο Ζερζελίδη που έμενε στην Αθήνα. Όταν επέστρεψε από την Κύπρο, ο Ζερζελίδης είχε πεθάνει. Δεν ήξερε τι απέγιναν τα χειρόγραφα των 3 βιβλίων του πατέρα του. Ήξερε βέβαια ότι σε κάποια καλά χέρια θα τα είχε εμπιστευτεί ο Ζερζελίδης. Πράγματι τα κείμενα τα είχε ο Νίκος Λαπαρίδης, ο οποίος μάλιστα είχε επιμεληθεί, το έχω εδώ πέρα, θα σας το δείξω, ένα μικρό απόσπασμα και το δημοσίευσε με τον τίτλο «Αναμνήσεις από την κουνάκα της Ματσούκας του Πόντου». Ο όγκος όμως των κειμένων ήταν μεγάλος και χωρίς τη βοήθεια του Ζερζελίδη δεν είχε άλλη επιλογή. Έτσι, από τα πλέον δύσκολα κείμενα ξεκίνησε ο Χριστόφορος. Στη γνώση της γλώσσας ήρθαν να προσθεθούν η μελέτη, η προσπάθεια και η αρρωγή του Ιορδάνη Παμπούκη,
που πάντα μνημόνευε. Ο μεγάλος διανοητής του εφιστούσε την προσοχή ώστε να μην αλλοιωθούν τα κείμενα. Άμον το είναι απαράλλαχτα. Επέλεξα με τον Ιορδάνη Παμπούκη τον τρόπο γραφής του Ζερζελίδη, αυτόν δηλαδή που προτείνει η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, με την διαφοροποίηση στο θέμα των συναλυφών συνειζήσεων, και ήταν σοφή αυτή η επιλογή, γιατί αποδίδει καλύτερα την προφορά των ιδιωμάτων Τραπεζούντας, Ματσούκας, Σάντας μέχρι και την Κρόμνη. Αυτά είναι γνωστά, ας μην επεκταθώ, αλλά θα πω κάτι που είναι άγνωστο και ήταν άγνωστο και σε μένα μέχρι τελευταία, άγνωστο σε όλους όσους διάβασαν Σάρπογλη. Στο Μαύρα Καιρούς και Μαύρα Ημέρας υπάρχουν 3 επιπλέον σύμβολα φθόγκων που ο Παμπούκης πρότεινε. Δεν τα είχα προσέξει, παρόλο που διάβασα πολλές φορές τα κείμενα του Σάρπογλη. Έπρεπε να αποδοθεί ο αυθεντικός ποντιακός λόγος, ο λόγος της Ματσούκας. Στα επόμενα έργα που επιμελήθηκε ο Χριστόφορος ακολούθησε απλά τη γραφή του Ζερζελίδη. Δεν θα μακρηγορήσω. Ένας μύθος που ακολουθεί το όνομα του Χριστόφορου τον θέλει να έχει ασχοληθεί μόνο με το ιδίωμα της Ματσούκας. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς η άγνοια μπορεί να οδηγήσει σε ένα τέτοιο συμπέρασμα. Θα αναφέρω μόνο την επανέκδοση του έργου «Ποντιακά ανέκδοτα, διηγήματα και δημοτική ποίηση» του Παντελή Μελανοφρίδη από την Άδυσσα της Χαλδίας, το Ομήρου Ηλιάς, το Α του Γιάνγκου Φωτιάδη με καταγωγή από την Κρόμνη που γράφτηκε το 1935 στην Σοβιετική Ένωση, το Ξερίζωμα του Σταύρου Κυριακίδη από το Σταυρίν και μετέπειτα κάτοικο της Ξηρολίμνης Συγχωριανού του Χριστόφορου. Ο Χριστοφορίδης είναι ο Ματσουκάτες όλου του πόντου, επειδή είχε το δίκτυο νοημοσύνης για να είναι. Τα τελευταία χρόνια ο άοκνος Χριστόφορος απέδωσε στην κοινή νέα ελληνική τα έργα του πατέρα του. Επίσης τα διηγήματα του Ζερζελίδη, το Καλαντόνερο και τη Στονίτσα, το τρίτο διήγημα του Ζερζελίδη, το απέδωσε στην νέα ελληνική η κυρία Έλσα Γαλανίδου Βαλφούσια. Πρωτοφόρος για άλλη μια φορά, με τα κείμενα στην ποντιακή και κοινή νέα ελληνική να τρέχουν παράλληλα, η ανάγνωση των ποντιακών κειμένων είναι πολύ πιο εύκολη, προσβάσιμη για τους νέους. Με τον Χριστόφορο περάσαμε πολλές ώρες, με πολλά ανοιχτά βιβλία μπροστά μας. Κουβεντιάσαμε πολύ. Ο Χριστόφορος ήταν η επιστημονική προσέγγιση στον αντίποδα του επιστημονικοφανούς. Ήταν το αντίδοτο στη μετριότητα χωρίς κανέναν ελιτισμό. Ευχαριστώ πολύ. Επειδή ο κύριος Γαλανίδης δεν μπόρεσε να παρευρεθεί, ο πρόεδρος της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, θα προβάλλουμε ένα βίντεο που μας έστειλε. Το βιβλίο που ανέφερε ο Γιάννης Τερζίδης, τα ποντιακά παράφυλλα με τα έργα του Ζερζελίδη σε απόδοση νέα ελληνική, το διαθέτει η Ένωση Ποντίου Ματσούκας, το έχουμε και εδώ μαζί μας, περισσότεροι μπορεί να το έχετε ήδη, και να τονίσω ότι μεταξύ άλλων το είχε χρηματοδοτήσει ο ίδιος ο κύριος Χριστόφορος Χριστοφορίδης για να γίνει έκδοση και μετέπειτα κυκλοφόρηση. Τώρα θα ακούσουμε το λόγο του κυρίου Γαλανίδη. Ναι. Αγαπητοί προσκεκλημένοι της Ένωσης Ποντίων Ματσούκας, Ιαν και ευλογία. Παρά τη σφοδρή επιθυμία μου να βρίσκομαι κοντά σας, ανάμεσα σε οικία και αγαπητά πρόσωπα, στη φιλόξενη αίθουσα της Ένωσής σας, οι προσωπικές μου δεσμεύσεις δεν μου το επέτρεψαν. Θεωρήστε με όμως παρόντα, έστω και με αυτόν τον τρόπο,
στη σημερινή εκδήλωση ονοματοδοσίας του εντευτηρίου σας ως αίθουσα Χριστόφορος Ευσταθίου Χριστοφορίδης, Σάκης. Με αισθήματα θλίψης, σεβασμού και ευγνωμοσύνης, η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών απίφθινε στις 12 Ιουλίου του 2024 τον τελευταίο χαιρετισμό της στο αξιόλογο μέρος της Χριστόφορο Χριστοφορίδη, τον πόνιο της συνεχούς προσφοράς που έδωσε σε όλη τη ζωή μαθήματα ήθους και εργατικότητας. Ο Χριστόφορος Χριστοφορίδης γεννήθηκε στο χωριό Ξηρολίμνη Κοζάνης το 1926. Γονείς του ήταν ο Ευστάθιος Χριστοφορίδης του Κωνσταντίνου με το οικογενειακό παρονίμιο Σάρπογλης και η Βαρβάρα το γένος Ιωάννου Ταρασίδη από το χωριό Κουνάκα και οι δύο της Άνω Ματσούκας του Πόντου. Φοιτήσε στο τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, στο τμήμα Γεωπονίας. Διορίστηκε στο Υπουργείο Γεωργίας, από όπου αφιπηρέτησε με το βαθμό Διευθυντή Α. Η προσφορά του σε ό,τι αφορά τον ελληνισμό του Πόντου υπήρξε ανεκτήμητη. Χαρακτήρας σεμνός, ειλικρινής, εργατικός, δραστηριοποιήθηκε σε πολλούς τομείς του πολιτισμού του Πόντου και ιδιαίτερα στο θέμα της ποντιακής διαλέκτου, της οποίας υπήρξε άριστος γνώστης. Ο Χριστόφορος έγινε μέλος της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών το 1990 και διετέλεσε μέλος του ΔΣ από το 1994 έως το 2006 και χρημάτισε γενικός έφορος από το 1996 έως το 2005. Η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, εκτιμώντας το έργο του και την προσφορά του, διοργάνωσε εκδήλωση προς τιμή του την Κυριακή 7 Οκτωβρίου του 2018, στην οποία μίλησαν η Βαρβάρα Σαραπασίδου Τσάλτα, ταμείας της Επιτροπής μας, με θέμα Χριστόφορος Χριστοφορίδης, η ζωή και το έργο του, και ο Ιωάννης Αρεμόπουλος, ομότιμος καθηγητής του Εθνικού Μεσόβιου Πολυτεχνείου, με θέμα ποντιακά παράφυλλα Αμυράν Αραπάν του Στάθη Χριστοφορίδη Σάμπορη. Έχοντας ο Χριστόφορος ως μητρική του γλώσσα την ποντιακή διάλεκτο στο ιδίωμα της Ματσούκας και ασχολούμενος συστηματικά με τη μελέτη της γραφής της, φρόντισε για την έκδοση σημαντικών κειμένων του πατέρα του, Ευστάθη Χριστοφορίδη Σάρπογλη, στα οποία καταγράφονται ακούσματα της παιδικής του ηλικίας από τη γιαγιά του και άλλους ηλικιωμένους σχετικά με την ιστορία και τις παραδόσεις των οικογενειών τους στα χρόνια των Τερεμπέιων, των Αγάρων. Έτσι εκδόθηκαν στην Αθήνα με γενικό τίτλο «Μαύρα καιρούς και μαύρα ημέρας» 3 βιβλία με υπότιτλο «Αμυράντ Αραπάν», «Απόγονοι των Αμυράντ», «Απόγονοι των Αραπάν», το 1986. Ο Γιάννη το 1989 και Κουνάκα η γενέτειρα το 1993. Τα βιβλία αυτά
αποτέλεσαν και τα πρώτα της σειράς ποντιακά παράθυρα που εγγενίασε η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Στη σειρά αυτή, στη μία σελίδα, είναι γραμμένο το κείμενο στην ποντιακή διάλεκτο και στην απέναντι σελίδα, στην δίπλα, είναι το κείμενο στη νέα ελληνική γλώσσα για όσους δεν γνωρίζουν τα ποντιακά. Πολλοί κατέφυγαν στο Χριστόφορο για να μεταφέρει ένα κείμενο από την νεοελληνική στην ποντιακή διάλεκτο, είτε για να διορθώσει κάποια κείμενά τους πεζά ή ποιητικά, και πάντα τα επιμελείτο με προθυμία και ανιδιοτελώς, αφιλοκερδός. Γνωστή είναι η πολυετή συνεργασία του Χριστόφορου Χριστοφορίδη με τον εκδοτικό οίκο αδελφών Κυριακίδη στη Θεσσαλονίκη, όπου είχε την επιμέλεια κειμένων και εκδόσεων ποντίων συγγραφέων και πολλών CD με ποντιακά τραγούδια των εκδόσεών τους. Σημαντική υπήρξε η παρουσία και η δράση στον Καλλιτεχνικό Οργανισμό Αθηνών, τον ΚΟΠΑ. Το 1976 γνωρίστηκε με τον αείμνηστο Ηλία Τσιρκινίδη, τέος Δημάρχη, πόντιο ποιητή, συγγραφέα θεατρικών έργων και πρόεδρο τότε του ΚΟΠΑ. Στο σύλλογο αυτό δραστηριοποιήθηκε ως Γενικός Γραμματέας έως το 1991 και στη συνέχεια ως πρόεδρος έως το 2008. Η αγαστή συνεργασία θα απογειώσει τον ΚΟΠΑ και θα τον κάνει γνωστό όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Σημαντικό επίτευγμα της συνεργασίας τους ήταν η καθιέρωση και η πραγματοποίηση εκ μέρους του ΚΟΠΑ διαγωνισμός συγγραφής θεατρικών έργων στην ποντιακή διάλεκτο. Στο ενδιαφέρον του Χριστόφορου Χριστοφορίδη οφείλεται και η ολοκλήρωση κατασκευής του πρώτου ορόφου στο ιδιόκτητο κτίριο στην Καλυθέα, ο οποίος όροφος είναι μια υπέροχη αίθουσα για θεατρικές παραστάσεις. Οι αρετές του πολλές. Σεμνός, στοικός, ειλικρινής, καλοπροαίρετος και παράλληλα δραστήριος και εργατικός. Συμμετέχει στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Κοζανιτών Αθηνών ο Λασάνης, λόγω σχέσεων και επαφών με φίλους, συμμαθητές και ιδιαίτερα λόγω της κοζανίτικης καταγωγής της γυναίκας του Ελένης. Για πολλά χρόνια διετέλεσε Γενικός Γραμματέας του Λασάνη και πρόεδρος τα έτη 1988, 1989, 1990. Μια άλλη σημαντική ενασχόληση και προσφορά του Χριστόφορου υπήρξε εθελοντικά επιμελητής της ύλης και εκδότης του περιοδικού Ποντιακό Βήμα της Ευσύνου Λέσης Κοζάνης. Το έντυπο αυτό, το περιοδικό αυτό το αξιόλογο, με εντυπωσιεύματα για τη γλώσσα, για τη μουσική, για τα τραγούδια, για τον πολιτισμό της ιδιαίτερης πατρίδας μας του Πόντ, μετά από 19 χρόνια λειτουργίας, από το 1992, αναγκάστηκε
θα διακόψει την κυκλοφορία του το 2010 για λόγους οικονομικούς, δυστυχώς. Ο Χριστόφορος Χριστοφορίδης υπήρξε και μέλος της Παποντιακής Ένωσης Αθηνών. Μια ιδιαίτερη αναφορά αξίζει να κάνουμε στο συγγραφικό έργο του Χριστόφορου Χριστοφορίδη. Ο Χριστόφορος πλούτησε τις εκδόσεις της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Στον τόμο 54 του Αρχείου Πόντου, εκδόσεως 2013, δημοσιεύεται η εργασία του με θέμα Παναγιώτης Θεοφυλάκτου Ακρίτας, του οποίου η μεγάλη ευεργεσία λόγω πολεμικών γεγονότων δεν πραγματοποιήθηκε. Αυτός ήταν ο τίτλος της εργασίας του. Στον τόμο 55 του 2015 δημοσιεύεται η εργασία του με θέμα Αρχείο Πολύκαρπου Πολυχάικα, συμβολή στην έρευνα και αξιοποίησή του. Ιδιαίτερη υπήρξε η συμβολή στη νέα σειρά της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, τα ποντιακά παράφυλλα. Έτσι, τα 3 βιβλία που είχε γράψει ο πατέρας του, Μαύρα καιρούς και Μαύρα ημέρας, η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών τα εξέδωσε με μετάφραση και επιμέλεια του Χριστόφορου στη σειρά αυτή. Είναι τα γνωστά Αμυρά Ρατάν, ο Γιάνκον και η Κουνάκα η Γενέτεια. Επίσης, στη σειρά των ποντιακών παράφυλλων μεταφέραμε του Γιώργου Ζεζελίδη 3 διηγήματα, το Καλαντόνερο, η Σονίσα, το Ψωνί, απόδοση στα νεοελληνικά από τον Χριστόφορο και την Έλσα Γαλανίδη Μαρφούσια. Επίσης, σε συνεργασία με την Έλσα Γαλανίδη Μαρφούσια, έγινε η θεατρική διασκευή στα ποντιακά της Τακτοπούτας με τίτλο «Σαχταρίτσα Μαρίτσα» από τα παραμύθια του ποντιακού ελληνισμού. Το 2014, από τις εκδόσεις Κυριακίδη, κυκλοφόρησε το βιβλίο του «Γνωμικά παροιμία εκφράσεις του πόντου». Στο βιβλίο αυτό είναι συγκεντρωμένος όλος ο πλούτος των χαρακτηριστικών εκφράσεων παροιμιών γνωμικών που υπάρχουν στην ποντιακή διάλεκτο και το οποίο, όπως γράφει στα εισαγωγικά του βιβλίου, είναι αφιερωμένο στους νέους που επιθυμία τους θα είναι να πλουτίσουν τις γνώσεις τους αλλά και να νοστιμήσουν σαν αλατοπίπερο τη γλώσσα τους, την ποντιακή διάλεκτο που θα ήθελαν να γράφουν ή να μιλούν. Ο Χριστόφορος αγαπούσε ιδιαίτερα τους νέους, στους οποίους μόλι την καρδιά του έδινε προβάδισμα, προωθούσε και ενθάρρυνε προσπάθειες σχετικές με τον ποντιακό πολιτισμό. Η στάση ζωής του, με το σεβασμό του στον άνθρωπο, την πίστη στις ηθικές αξίες, με την ευγένεια και την εργατικότητα, αποτελεί πρότυπο για όλους μας. Η ποντιακή ρίση πίσω και μη φαίνεσαι ανταποκρίνεται απόλυτα στο χαρακτήρα και στον τρόπο ζωής του. Δίκαια και επάξια λοιπόν η ονοματοδοσία του εντευκτηρίου σας ως αίθουσα Χριστόφορος Χριστοφορίδης Σάκοβης και θερμά συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου για την απόφαση αυτή. Σε αυτό το σημείο
φτάσει στο τέλος η σημερινή εκδήλωση. Μπορώ να πω δύο Ναι, εννοείται. Αυτό θα έλεγα. Αν θέλει κάποιος είτε από την οικογένεια είτε από το κοινό να πει κάτι, είναι... Σήμερα δεν θα βρισκόμασταν εδώ αν δεν υπήρχε εκείνη η ευτυχή συγκυρία που το 1916 δεν έπεφτε όταν στο Αγροτσάλ για 8 μέρες μείνανε όλοι οι κάτοικοι της περιοχής και λόγω πείνας αναγκάστηκαν να συνθηκολογήσουν. Μας λέει ένα έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών της Ελλάδας που στάλθηκε από την Αγία Πετρούπολη στην Αθήνα. Το έγγραφο αυτό λέει μεταξύ άλλων 26 γυναίκες και νεάνιδες είναι αποφύγωση την ατίμωση, έριξαν αυτάς ίσινα ποταμών παρά το χωρίον η γέφυρα και παρά τας προσπαθίας των άλλων προσωτηρία των επνίγησαν. Πνίγηκαν όλοι εκτός από τη Σοφία, η οποία έπεσε πάνω σε ένα δέντρο. Από το δέντρο μετά έπεσε κάτω στην άμμο, έσπασε το χέρι και τα πλευρά της κάτι. Ναι, δηλαδή δέστε μια τυχαία σύμπτωση που ένα ιστορικό έγγραφο που υπάρχει στα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών μιλά για τη συγκεκριμένη περίπτωση και είμαστε όλοι ευτυχείς που επέζησε και γεννήθηκαν αυτοί οι φωτεινοί άνθρωποι. Θα έλεγα, Χρήστο, ότι θα πρέπει να κάνουμε και μια αναφορά στη μεγάλη προσφορά του στο περιοδικό το βήμα της Ευξήνου Λέξης της Κοζάνης. Γιατί αν δεν υπήρχε ο Χριστόφορος, το περιοδικό αυτό θα ήταν πολύ χαμηλής ποιότητας. Αιωνία του μνήμη. Εγώ ευτύχησα μαζί με την κόρη μου πριν από λίγα χρόνια να τον καλέσουμε, ερχόντας στο σπίτι, να τον καλέσουμε στο σπίτι μου και το λέω, έλα να πάρω μια συνέντευξη. Και έτσι έχω όλη τη ζωή του σε βιντεοσκοπημένη και ελπίζω κάποια στιγμή να την αξιολογήσω. Αν θέλει κάποιος άλλος να κάνει να τοποθετηθεί. Αν θέλει να έρθει και από εδώ. Όχι, η φωνή μου είναι νευρότερη. Ένα κεράκι να ανάψω κι εγώ στη μνήμη του Χριστόφορου, καταθέτοντας την ταπεινότητα η οποία διακρίνει, θεωρώ, όλα τα μέλη της οικογένειάς του, όλα τα αδέρφια του, καταθέτοντας αυτό το οποίο δεν ομολόγησε παρά σπάνια, την μεγάλη του πικρία για τον εξοργανισμό του από τον καλλιτεχνικό οργανισμό Ποντιών Αθηνών, παρότι προσέφερε τα μέγιστα και ως οικονομική συνεισφορά μερικά εκατομμύρια δραχμές. Αυτό είναι μια πικρία του Χριστόφορου. Επίσης, το ότι ήταν ερευνητής, διαρκώς ερευνούσε, όταν έψαχνε μέσα στις φυλακές, ανεβήκαμε στις φυλακές του Ταπηργείου, ψάχνοντας, μην τυχόν επειδή διάβασε ότι οι φυλακισμένοι κατά τη διάρκεια της φυλάκησής των έγραφαν στους τοίχους μηνύματα, αναζητήσαμε τυχόν μήνυμα του Κωνσταντίνου, ο οποίος εκτελέστηκε, Γιάννη με συγχωρείτε, ο οποίος εκτελέστηκε εκεί. Τελείωσα, ναι. Αυτό που θα ήθελα να αναφέρω, ήταν πολλά να πω, αλλά τελικά ο χρόνος, εντάξει, δεν υπάρχει χρόνος σε αυτές τις περιπτώσεις. Ο Γιάννης, που δεν υπάρχει στην φωτογραφία, ούτε το είναι το 1947-48 η φωτογραφία. Στο σπίτι όμως υπάρχει. Τον αφήσαμε. Στο σπίτι στην Κοζάνη υπάρχει μια μεγάλη φωτογραφία. Και αυτή που έδειξε είναι από εκεί, στο χωριό. Το 1943 δευτερολογής φοιτητής καταδόθηκε από κάποιον χωριό. Και δεν ξέρουμε κανένας που το κόψαμε και πώς. Δεν βρήκαμε τα πούκουλα. Δηλαδή αυτό ήταν ένα μεγάλο περίγμα για την οικογένεια, για τη γιαγιά μας, τη Σοφία, δηλαδή η οποία
έχασε 2 παιδιά εκεί και ήρθε και λόγω των μετανιώτων και των Τούρκων κλπ. Και ήρθε εδώ στην Ελλάδα, ο γιος της αρχικά φοιτητής, είχε από Έλληνες, χριστιανούς. Και μία προσθήκη ακόμα, θέλω να μεταφέρω στο κοινό την συγκίνηση του Χριστόφορου όταν του παρέδωσα το πακράτς της οικογένειας, το οποίο 100 χρόνια μετά το βρήκε προσκυνητής από την Κατερίνη σε παλαιοπολείο της Τραπεζούντας. Ένα πακράτς της οικογένειας του παππού, το οποίο βέβαια το φυλάσσουμε τώρα στο σπίτι του Χειρονίμου. Κύριος Αποστολίδης. Κάποια καθυστέρηση, αλλά φυσικά δεν πρόκειται έστω και την έσχατη στιγμή να απουσιάσω από την εκδήλωση αυτή της απόδοσης πρέσουσας τιμής στον έμπιστο τρόπο του Προέδρου. Πρέπει να πω ότι ήταν εκλεκτό μέρος της συνεδρίασης και ως πρόεδρος της Λέσχης μεταφέρω εδώ την απόφαση της να τιμήσει σε έφταστο χρόνο. Δεν έπρεπε να είναι πολύ κοντά. Οι 2 εκδηλώσεις απόδοσης τιμής θα αποδώσουμε την τρέχουσα τιμή γιατί ήταν εκλεκτό μέρος της Λέσχης. Εκλεκτή προσωπικότητα αναφοράς για την ποικίλη προσφορά του στον ποντιακό χώρο και το χριστοφορητέικο εξοκοτοτήτο επίσης επάξια από τον κύριο καθηγητή, τον Γιάννη, ο οποίος ήταν εκλεκτό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευσυμλέσης. Απλώς το δηλώνω τώρα ότι Γιάννη, εμείς τον αδελφό του θα τον τιμήσουμε όπως πραγματικά αξίζει και εννοείται ότι και η παρούσα απόδοση τιμής είναι επάξια, αλλά θα φροντίσουμε και εμείς να συλλέξουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο, να κάνουμε πιο ευρύτερη αναφορά στην προσωπικότητά του. Ευχαριστώ. Αν δεν υπάρχει κάποιος άλλος θέλει να τοποθετηθεί, να προχωρήσουμε στην αποκάλυψη της πινακίδας με τα αδέρφια του κύριου Χριστοφορίδη και τον κύριο Ιωάννη Μεντεσίδη, πρώτο παλαιότερο πρόεδρο της Ένωσης. Θα βγάλουμε και φωτογραφίες αν θέλετε, δείτε λίγο. Κώστη, Γιάννη. Θα βγουν μια φωτογραφία. Εδώ βγάζω φωτογραφία, κύριε Γιάννη. Εντάξει, κατεβάσω. Μπορείτε από εδώ να περάσετε να κεραστείτε κάτι.